Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 17 Μαρτίου του 2023. Σαν σήμερα, οι Μανιάτες, οι Έλληνες της Μάνης, δεν επαναστάτησαν το 1821, κήρυξαν τον πόλεμο εναντίον των Οθωμανών και κήρυξαν τον πόλεμο γιατί δεν ήταν ποτέ σκλαβωμένοι. Οι σκλαβωμένοι επαναστατούν. Οι ελεύθεροι κηρύσουν τον πόλεμο. Είχα πραγματικά την τύχη να παραστώ σε κάποιες επαιτειακές εκδηλώσεις. Σήμερα, από ό,τι μου είπαν, επικοινώνησα με ένα φίλο μου που είναι από εκεί, μου είπαν ότι έβρεχε, δεν μπόρεσαν, είχαν κάνει πολύ μεγάλο προγραμματισμό. Εν πάση περιπτώσει, αν ποτέ βρεθείτε εκεί κοντά ή αξίζει τον κόπο, όσοι είστε σε ακτίνα που μπορείτε να πάτε, να παραβρεθείτε σε αυτές τις εκδηλώσεις. Επίσης, θα ήθελα να πω πριν ξεκινήσουμε το πρώτο θέμα, ότι θέσαμε το τελευταίο θέμα μας, ήταν νομίζω από τα πιο θλιβερά, τα πιο χαρακτηριστικά θέματα που δείχνουν πώς λειτουργεί αυτό το κράτος. Και αναφέρομαι στην αντίδραση του ελληνικού κράτους στην απόφαση της Τουρκίας να καταγγείλει μονομερώς τη σύμβαση του 1930, με βάση την οποία οι εγκατεστημένοι Έλληνες υπήκοοι στην Κωνσταντινούπολη, που είχαν εξαιρεθεί από τη συνθήκη της Λοζάνης, το δικαίωμά τους να παραμείνουν στην πόλη κατοχυρώθηκε επιπλέον με αυτή τη συμφωνία. Και οι Τούρκοι το 1964 την ακύρωσαν και αντί το ελληνικό κράτος να γυρίσει τα πάντα ανάποδα, έκατσε άπραγο. Όχι μόνο αυτό, είπε και ευχαρίστως δεχόμεθα να κάνουμε καινούργιες συνομιλίες που δεν έγιναν ποτέ, δεν έγινε ποτέ νέα σύμβαση, και οι Τούρκοι έδιωξαν 48.000 Έλληνες από την Κωνσταντινούπολη. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν είχαμε αυτούς 50.000, που τώρα μπορεί να ήταν και 70 και 100, οι Τούρκοι δεν θα μπορούσαν να έχουν αιτήματα στη Θράκη, στη Δυτική Θράκη. Διότι θα υπήρχε το ισοβαρές. Όπως επίσης, αν δεν έφευγαν οι Έλληνες από τη Μικρασία, δεν θα μπορούσαν να έχουν στο Αιγαίο τις διεκδικήσεις οι Τούρκοι. Μόνοι μας βγάλαμε τα μάτια μας και με τη συνθήκη ανταλλαγής των πληθυσμών, αλλά και με αυτή την αθλιότητα που έγινε το 1964, και δεν μιλάει κανένας. Δεν ντρέπονται οι διπλωμάτες του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών που δεν αναδεικνύουν αυτό το ζήτημα για να μην το ξανακάνουμε. Διότι θα δείτε το τελευταίο θέμα, άλλη μια αθλιότητα του ελληνικού κράτους, που δεν θα το πιστεύετε στα αυτιά σας και αυτό που θα ακούσετε. Εντάξει, έλεος πια. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα γνωστά ζητήματα, πάμε στην Ουκρανία. Έχουμε δηλώσεις του Υπουργού Άμυνας της Ουκρανίας, του Ντμίτρη Κουλέμπα, ο οποίος αναφέρεται σε διάφορα πράγματα. Ξεκινάει από την επιμονή της χώρας να υπερασπιστεί το Μπαχμούτ. Λέει, πρέπει να πολεμήσουμε στον Μπαχμούτ όσο πιο πολύ μπορούμε, είπε ο Κουλέμπα. Στη δραματική προειδοποίηση ότι αν πέσει το Μπαχμούτ θα πέσουν και άλλες πόλεις της Ουκρανίας, προχώρησε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας Δημήτρη Κουλέμπα. Υπόψη ότι χθες χτυπήθηκε μία αποθήκη πυρομαχικών στο Σλοβιάνσκ, που είναι ο επόμενος στόχος. Αν πέσει το Μπαχμούτ, μετά θα πέσει το Σλοβιάνσκ και μετά το Κραματόρσκ. Λοιπόν, εάν πέσει το Μπαχμούτ, τότε θα ακολουθήσουν και άλλες πόλεις. Εκεί λοιπόν οι Ρώσοι στο Σλοβιάνσκ χτύπησαν μια αποθήκη πυρομαχικών και με μη επανδρωμένο αεροσκάφος, έπληξαν δηλαδή την άμυνα της πόλης στην ουσία. Πρέπει να πολεμήσουμε στον Μπαχμούτ όσο πιο πολύ μπορούμε, είπε ο Κουλέμπα μιλώντας στο BBC, και υποστήριξε ότι η κατάσταση στην πόλη είναι συναισθηματικά πολύ περίπλοκη. Ο Ουκρανός υπέξ υπογράμμισε ότι οι δυτικοί σύμμαχοι δεν παρήχαν στρατιωτική υποστήριξη στην Ουκρανία αρκετά γρήγορα, επειδή, όπως είπε, δεν ήταν έτοιμοι για μια σύγκρουση αντίστοιχη με αυτήν του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Όπως είπε ο Κουλέμπα, το Κίεβο έχει ανάγκη από οβίδες πυροβολικού, είπαμε, θέλει βλήματα 155 χιλιοστών. Αυτά είναι τα βασικά πυροβόλα του πυροβολικού του Ουκρανικού. Με άμεση προτεραιότητα τον Μπαχμούτ, τονίζοντας ότι η καθυστέρηση στην παράδοση των πυρομαχικών και των όπλων σημαίνει ότι κάποιοι Ουκρανοί πεθαίνουν στην πρώτη γραμμή. Θέλουμε οι εταίροι να δράσουν πιο γρήγορα. Και αν μια παράδοση αναβληθεί για μια μέρα, σημαίνει ότι κάποιος θα πεθάνει στην πρώτη γραμμή.
υπογράμμισε ο Ουκρανός υπέξ. Σύμφωνα με τον Κουλέμπα, όλα εκείνα τα κράτη που δεν στηρίζουν και κακομεταχειρίστηκαν την Ουκρανία θα λογοδοτήσουν μετά το τέλος του πολέμου. Σε ποιον? Δηλαδή από πού και ως πού μια χώρα της Νοτιοαμερικής που δεν στηρίζει την Ουκρανία και από πού προκύπτει ότι πρέπει να τη στηρίξει και μετά το τέλος του πολέμου θα λογοδοτήσει, σε ποιον? Είπαμε εντάξει, τη συμπάθειά μας σε μια χώρα η οποία πολεμάει για την ανεξαρτησία της, για την εδαφική της ακεραιότητα, αλλά εντάξει, κάπου να έχουμε και μια λογική, έτσι. Όπως είπε ο Ουκρανός υπέξ, πέρα από τη στρατιωτική και οικονομική βοήθεια που έχουν παράσχει πολλές από τις δυτικές χώρες, πολλά κράτη στην Αφρική, στην Ασία και στην Νότια Αμερική δεν ακολουθούν την ίδια πορεία. Ο πόλεμος είναι μια περίοδος που πρέπει να κάνεις μια επιλογή και η κάθε επιλογή έχει καταγραφεί, τόνισε, κρατάει τέτοιο ο Κουλέμπα, κρατάει κατάλογο με τους καλούς και τους κακούς. Ο Κουλέμπα υποστήριξε ότι δεν υπάρχει κανένα σημάδι από την πλευρά της Ρωσίας ότι είναι πρόθυμη να διαπραγματευτεί για το τέλος του πολέμου. Νομίζω ότι εδώ, το τελευταίο που θα διαβάσω, δίνει το πιο καθοριστικό μήνυμα. Ακούστε, κάθε πόλεμος τελειώνει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αλλά ο στόχος μου ως Υπουργός Εξωτερικών είναι να διασφαλίσω ότι η Ουκρανία θα φτάσει στο τραπέζι μετά από μια καθοριστική επιτυχία στο πεδίο της μάχης. Δηλαδή εδώ αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο ότι με την αντεπίθεση που περιμένουμε να γίνει ίσως μετά τις 15 Απριλίου, εκτιμώ, με βάση αυτά που βλέπω. Δηλαδή αν πάνε τα άρματα και τα τεθωρακισμένα οχήματα και τα πυρομαχικά, συγκροτηθούν οι τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, έχουν ολοκληρωθεί η εκπαίδευση των αρματιστών και όσων πρέπει να εκπαιδευτούν. Αν πάνε και τα MiG-29, γιατί είδα, θα το δείτε παρακάτω, είναι το δεύτερο θέμα, αν πάνε τα μαχητικά, τα οποία τα ξέρουν οι Ουκρανοί χειριστές των μαχητικών, τότε εκτιμώ ότι 15-20 μέχρι τέλη Απριλίου ότι θα αρχίσει η αντεπίθεση. Εκτιμώ ότι εάν διασπάσουν το νότιο μέτωπο, χωρίσουν στη μέση και κόψουν την επαφή του Ντονέτσκ και του Ροστόφ με την Ταυρίδα, τότε θεωρώ ότι είναι σχετικά εύκολο, για να μην πω πολύ, να εκδιώξουν όλα τα στρατεύματα από το νότιο μέτωπο τα ρωσικά, να ανακτήσουν όλες τις ακτές στον Εύξηνο Πόντο που τώρα τις κρατούν οι Ρώσοι και τότε μπορούν να το παρουσιάσουν ως μια μεγάλη νίκη, αυτό που λέει δηλαδή, να το ξαναδιαβάσω μάλλον, και έτσι να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ακούστε, κάθε πόλεμος τελειώνει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αλλά ο στόχος μου ως Υπουργός Εξωτερικών είναι να διασφαλίσω ότι η Ουκρανία θα φτάσει στο τραπέζι μετά από μια καθοριστική επιτυχία στο πεδίο της μάχης. Κρατήστε το αυτό. Τώρα, έχουμε τους Άγγλους, το Αγγλικό Υπουργείο Άμυνας, το οποίο λέει ότι η Ρωσία έχει χάσει τη δυνατότητα να διεξάγει επιθετικές επιχειρήσεις. Και αυτό το βλέπουμε, λέει, στο Μπαχμούτ. Οι Ρώσοι ηγέτες, οι Βρετανικές μυστικές υπηρεσίες εκτιμούν ότι πιθανότατα αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν εξαντλήσει προσωρινά τις μαχητικές δυνατότητες των δυνάμεών τους σε τέτοιο βαθμό που ακόμη και τοπικές επιθετικές ενέργειες δεν μπορούν να διατηρηθούν αυτή τη στιγμή. Οι Ρώσοι ηγέτες πιθανότητα θα επιδιώξουν να αποκαταστήσουν το επιθετικό δυναμικό των δυνάμεων μετά την αναπλήρωση του προσωπικού και των πυρομαχικών. Εν τω μεταξύ, οι διοικητές πιθανότητα θα αναγκαστούν να επιλέξουν μεταξύ της διεξαγωγής επιθετικών επιχειρήσεων και της αξιόπιστης άμυνας στη γραμμή, αναφέρει η ανάρτηση του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας. Ενδεχομένως αυτό να συνιστά και ευκαιρία για τις τοπικές αντιπιθέσεις από τις Ουκρανικές δυνάμεις, καθώς με την άνοδο της θερμοκρασίας αυτές τις ημέρες ελαττώνεται και το αντιαρματικό των εδαφών και έτσι θα μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα εδάφη πέρα από τους οδικούς άξονες, είτε τεθωρακισμένα οχήματα μάχης είτε άρματα μάχης, για να κάνουν αντεπιθέσεις. Αυτό είναι λοιπόν το πρώτο θέμα. Να πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Το δεύτερο θέμα είναι η παράδοση μαχητικών αεροσκαφών. Το έχουμε πει ότι η στρατηγική της Δύσης
έτσι τέλος πάντων περιγράφηκε, ήταν η εξής. Επειδή δεν ήξεραν πώς θα αντιδράσει η Ρωσία από τις πρώτες μέρες, εβδομάδες του πολέμου, αν έστειλαν όλα τα οπλικά συστήματα που μπορούσαν, είχαν κατά νου, και επειδή αυτό μπορούσε να οδηγήσει σε μια πολύ άσχημη αντίδραση της Ρωσίας, την οποία δεν ήταν και έτοιμοι να αντιμετωπίσουν, άρχισαν να στέλνουν σταδιακά. Πρώτα είπαμε φορητά, αντιαρματικά και αντιαεροπορικά και φορητό οπλισμό και πυρομαχικά. Στη συνέχεια τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, στη συνέχεια άρματα μάχης και πυροβολικό, και αφού έκλεισε και αυτός ο κύκλος, τώρα βλέπουμε τα μαχητικά αεροσκάφη. Εκεί υπάρχουν ζητήματα, εκπαιδεύονται κάποιοι Ουκρανοί ακόμα και στις ΗΠΑ στα F-16, αλλά υπάρχει μια δυστοκία στο να πάρουν απόφαση είτε οι Αμερικανοί είτε οι Γερμανοί, γιατί αυτοί οι δύο παίζουν καθοριστικό ρόλο. Βλέπουμε όμως ότι τις τελευταίες ημέρες η χώρα η οποία σπάει το ταμπού, έσπασε το ταμπού για τα άρματα, είναι η Πολωνία. Ήταν αυτή που είπε πρώτη, εγώ θα στείλω Leopard, και αμέσως μετά έσπασε το ταμπού και βρέθηκαν και άλλες νατοικές χώρες για να στείλουν. Τώρα βλέπουμε ότι η χώρα που σπάει το ταμπού είναι η Πολωνία, είναι αυτή η οποία ανακοίνωσε ότι θα στείλει 4 MiG-29, σύγχρονο μαχητικό, το οποίο διέθετε και η Ουκρανική πολεμική αεροπορία, δεν ξέρω πόσα έχει ακόμα. Επίσης μετά από αυτήν ακολουθεί η Σλοβακία, η οποία λέει θα στείλει 13, αν δεν κάνω λάθος, MiG-29, οπότε έσπασε και αυτό το ταμπού. Υπάρχουν συζητήσεις μέσα στο ΝΑΤΟ για να στείλουν και άλλες χώρες. Να δούμε ότι είχαμε και αντιδράσεις. Φυσικά η Ρωσία δηλώνει ότι τα μαχητικά αεροσκάφη που θα σταλούν στο Κίεβο θα καταστραφούν όλα. Δεν πρόκειται να αλλάξουν την πορεία του πολέμου, υπογράμμισε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, ανώτατο επίπεδο, δηλαδή ο άνθρωπος του Πούτιν, Δημήτρη Πεσκόφ. Είπαμε ότι ο πρωθυπουργός της Σλοβακίας, Έντουαρ Χέγκερ, ανακοίνωσε ότι η κυβέρνησή του ενέκρινε να στείλει 13 MiG-29 στο Κίεβο. Η Πολωνία ήταν αυτή η οποία είπε πρώτη θα στείλει τα 4 MiG-29. Χθες 5η 16 Μαρτίου, και αφού είχε προηγηθεί η πτώση ή κατάρριψη του αμερικανικού μη επανδρωμένου αεροσκάφους MQ-9 πάνω από τον εύξηνο πόντο, ξέρετε, το έχουμε πει ότι είχε μια εμπλοκή με τα ρωσικά Σοχόι 27, ο πρόεδρος της Πολωνίας, Αντρέι Ντούντα, έσπευσε να ανακοινώσει πως τα 4 πρώτα MiG-29 θα στελούν άμεσα, μέσα τις επόμενες μέρες δηλαδή, στην Ουκρανία, και σε λίγες μέρες θα ακολουθήσουν κι άλλα. Αν δεν κάνω λάθος, η Πολωνία διαθέτει 23 MiG-29. Είπαμε ότι η Πολωνία ήταν αυτή η οποία έσπασε το ταμπούκι για τα άρματα. Η κυβέρνηση Biden το σκέφτεται να στείλει F-16, θα δούμε παρακάτω. Πάντως το Βερολίνο είναι αυτό που παίρνει αποστάσεις. Ο Πιστόριος, υπουργός άμυνας της Γερμανίας, δήλωσε: μέχρι στιγμής όλοι έχουμε συμφωνήσει ότι δεν είναι η ώρα να στείλουμε μαχητικά αεροσκάφη. Δεν έχω ακόμα καμία επιβεβαίωση από την Πολωνία ότι πήρε τέτοια απόφαση και ότι έστειλε. Δηλαδή είναι μια αντίδραση μέχρι στιγμής της Γερμανίας στην απόφαση της Πολωνίας, και εδώ θα πρέπει να δούμε ποιος είναι ο ρόλος της Πολωνίας, το ρόλο που έχει επιλέξει η Ουάσιγκτον για την Πολωνία να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο, ή τέλος πάντων να είναι και το αντίπαλο δέος, αν θέλετε, στην Γερμανία. Υπάρχει, όπως είπαμε, συζήτηση στις ΗΠΑ για τα F-16. Ο Κίρμπι, Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, είπε για το θέμα: δεν υπάρχει καμία αλλαγή στην άποψή μας σε σχέση με τα μαχητικά αεροσκάφη αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η κυρίαρχη απόφασή μας. Τα άλλα έθνη μπορούν να μιλήσουν για τον εαυτό τους, αναφερόμενος στην Πολωνία ή και στη Γερμανία. Τώρα, υπάρχουν 8 γερουσιαστές, οι οποίοι και δημοκρατικοί και ρεπουμπλικάνοι. Προσέξτε εδώ πώς λειτουργεί η κοινοβουλευτική δημοκρατία στις ΗΠΑ. Τα κόμματα εκεί δεν είναι λόχοι να παίρνουν 2-3 άτομα
είτε στο Μαξίμου, είτε στην Πειραιώς, είτε στην Κουμουνδούρου, ξέρω εγώ που είναι τα κέντρα των κομμάτων, 2-3 μια παρέα παίρνει μια απόφαση και στοιχίζονται από πίσω οι βουλευτές σαν ανθρωπάκια. Άλλη απόφαση παίρνει το ένα, δεν παίρνει καμία απόφαση το κόμμα, και για ένα πολύ σοβαρό θέμα, εθνικό θέμα, έχουμε και βουλευτές και ρεπουμπλικάνους και δημοκράτες μαζί λένε, ρωτάνε τον Υπουργό Άμυνας πότε θα στείλει τα F-16 στην Ουκρανία. Λοιπόν, λένε λοιπόν, βρισκόμαστε τώρα σε μια κρίσιμη καμπή του πολέμου. Είναι επιτακτική ανάγκη οι ΗΠΑ να συνεχίσουν να αναλύουν προσεκτικά τη βοήθεια που μπορούν να παράσχουν προκειμένου το Κίεβο να νικήσει τη Ρωσία στο πεδίο της μάχης. Αυτό λένε οι 8 γερουσιαστές και λένε δώστε F-16. Και δεν έχει δοθεί απάντηση ακόμα από τον Υπουργό Άμυνας των ΗΠΑ, την περιμένουν μάλιστα μέχρι σήμερα. Να πούμε πάντως ότι άλλη μια χώρα της Βόρειας Ευρώπης, η Δανία, έχει δηλώσει μέσω του Πρωθυπουργού Μέτε Φρέντερικσεν ότι αυτό είναι κάτι που συζητάμε στην ομάδα των συμμάχων χωρών, να στείλουμε μαχητικά δηλαδή. Είναι μια μεγάλη επιθυμία της Ουκρανίας. Ο δε Δανός Υπουργός Άμυνας, ο Πούλσεν, είπε «Η Δανία είναι ανοιχτή στην ιδέα του να στείλουμε μαχητικά στην Ουκρανία προκειμένου να τη βοηθήσουμε στην προσπάθειά της να πολεμήσει κατά της ρωσικής εισβολής. Δεν θα αποκλείσω ότι κάποια στιγμή μπορεί να χρειαστεί να εξετάσουμε τη συμβολή και την αποστολή των μαχητικών αεροσκαφών». Αυτό είναι λοιπόν το επόμενο θέμα. Εδώ να πούμε το εξής, ότι συζητώντας σήμερα με έναν διεθνολόγο μου είπε, καλά λέει, εντάξει να στείλουμε και F-16 και ό,τι άλλα μαχητικά έχουμε. Και αν αυτά δεν είναι αρκετά, ποιο είναι το επόμενο βήμα? Να στείλουμε και πυρηνικά? Δηλαδή φαίνεται ότι αυτή η κατάσταση οδηγείται σε αδιέξοδο. Ή να πάρει απόφαση στο ΝΑΤΟ να πολεμήσει τη Ρωσία για να την νικήσει. Δεν είναι δυνατόν να σκοτώνονται χιλιάδες άνθρωποι στα πεδία των μαχών σε έναν αγώνα που όπως φαίνεται είναι δύσκολο, το έχουν ομολογήσει και ο ίδιος ο αρχηγός ΓΕΘΑ ο Αμερικανός. Δεν μπορούν οι Ουκρανοί να τους διώξουν. Οι Ουκρανοί πολιτικά λένε ο στόχος μας είναι να τους διώξουμε. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ της Αμερικής λέει δεν μπορούν να τους διώξουν. Θα χρειαστούν χρόνια. Μα ποιος θα αντέξει τόσα χρόνια? Κάποιος από τους δυο θα καταρρεύσει. Ποιος λέτε ότι θα καταρρεύσει? Δηλαδή, αν θέλετε να διώξετε τους Ρώσους και αν έχετε κάκαλα, πάρτε λοιπόν την απόφαση και πολεμήστε τη Ρωσία. Τι είναι αυτό, τι κοροδία είναι αυτή? Για να μην πω ότι όλη αυτή η ιστορία, ο ενεργειακός πόλεμος που προηγήθηκε της εισβολής των Ρώσων, είναι υπεύθυνος σε συνδυασμό με τον πόλεμο και με τις κυρώσεις, όλη αυτή η ιστορία είναι υπεύθυνη για την ταλαιπωρία αυτή της ανθρωπότητας με τον πληθωρισμό, ο οποίος έφερε τα υψηλά επιτόκια. Τα υψηλά επιτόκια έφεραν τις καταρρεύσεις τραπεζών. Οι καταρρεύσεις των τραπεζών φέρουν αυτό το τσουνάμι και δεν ξέρουν που θα πάει η ανθρωπότητα. Δεν είμαι οικονομολόγος. Διαβάζω όμως και βλέπω ότι αυτή είναι η φυσική ροή των πραγμάτων. Γιατί να καταστρέφεται η ανθρωπότητα δηλαδή? Για να κονομάνε κάποιες εταιρείες όπλων και κάποιες εταιρείες με LNG? Δεν ξέρω. Ευτυχώς που υπάρχουν κάποιες τάσεις και στις ΗΠΑ. Για την Ευρώπη δεν συζητάω, δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει Ευρώπη στην ουσία, που θέλουν αυτός ο πόλεμος να τελειώσει. Επαναλαμβάνω, θέλετε την εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας? Αν έχετε, όπως είπα, τι είπα, πολεμήστε οι ίδιοι και διώξτε τους από εκεί. Γιατί δεν πολεμάτε? Το έντιμο αυτό δεν είναι? Το πιο έντιμο απέναντι στον Ουκρανικό λαό, τι το κοροϊδεύετε? Λοιπόν, αυτά και για το δεύτερο θέμα μας. Πάμε στο τρίτο θέμα. Λοιπόν, η κατάσταση με το μη επανδρωμένο το MQ-9, το Rapier που έπεσε, καταρρίφθηκε τώρα, αυτό δεν πρόκειται ποτέ να το μάθουμε, γιατί από ό,τι φαίνεται θα το ανελκύσουν, ανέλκυση λέγεται, θα το ανασύρουν από το βυθό οι Ρώσοι. Ήδη γύρω από το σημείο που έπεσε υπάρχουν ρωσικά σκάφη
έχουν ένα σκάφος οι Ρώσοι που μπορεί βαθισκάφος να ανασύρει πράγματα από το βυθό μέχρι 1000 μέτρα, μέχρι βάθος 1000 μέτρα. Από ό,τι είπαν και οι Ρώσοι και οι Αμερικανοί, αυτό έπεσε σε βάθος 900 μέτρων, φαίνεται ότι θα το ανασύρουν. Οι Αμερικανοί λέει ότι εμείς το κατεβάσαμε, τα σβήσαμε όλα, δεν θα βρείτε τίποτα μέσα. Οι Ρώσοι από την πλευρά τους θεωρούν ότι θα βρουν και θα αποδείξουν την άμεση εμπλοκή της Αμερικής στον πόλεμο. Είπαμε την αντίστροφη μηχανική, ότι αυτό είναι το καλύτερο ή από τα καλύτερα από ό,τι ξέρω μη επανδρομένα αεροσκάφη της Αμερικής. Κοστίζει $32 εκατομμύρια, όσο περίπου ένα F-16 Viper, περίπου. Γιατί τα F-16 από ό,τι είδα, έψαξα τις τιμές τους, ξεκινούν από τα 10-12 τα παλιά, τα Block 30 και φτάνουν μέχρι 35. Άρα είναι ένα εξαιρετικά ακριβό και τεχνικά εξελιγμένο οπλικό σύστημα των ΗΠΑ. Θα το πάρουν και πιστεύω με την αντίστροφη μηχανική θα ψάξουν να βρουν να υποφεληθούν. Τώρα, δεν φαίνεται όμως και οι δύο πλευρές να κάνουν πίσω. Είδα ένα βιντεάκι που ανήρτησε ο πιλότος του ενός από τα δύο Σουχόι και έδειξε πως πέρναγε δίπλα από το MQ και λέει, κοιτάξτε λοιπόν πόσο εύκολη είναι η αναχέτηση όταν καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε ένα τόσο αργό υπτάμενο αντικείμενο όπως είναι το μη επανδρομένο και μάλιστα, και χωρίς πιλότο. Τώρα, οι Αμερικανοί λένε εμείς δεν θα κάνουμε check-in, λέει, στους Ρώσους για να πετάξουμε στα διεθνή ύδατα. Οι Ρώσοι λένε αν συνεχίσετε στον διεθνή αέριο χώρο, οι Ρώσοι λένε ότι άμα συνεχίσετε να πετάτε εδώ εμείς θα απαντήσουμε ανάλογα. Ανάλογα σημαίνει θα ξαναρίξουμε. Αυτή δεν είναι κατάσταση. Μπορεί να οδηγήσει, ξέρετε, σε εξελίξεις που δεν μπορεί να τις ελέγξει κανείς. Τώρα, ενώ συμβαίνουν αυτά, οι Ρώσοι προκαλούν. Παρασημοφόρησαν τους χειριστές των Σουχόι 27 που είτε οδήγησαν στην πτώση ή κατέρριψαν το αμερικανικό MQ-9. Την ώρα που Ρώσοι και οι Αμερικανοί έχουν επιδοθεί σε αγώνα δρόμου για την περισυλλογή των συντριμμιών του αμερικανικού μη επανδρομένου αεροσκάφους, η Μόσχα έσπευσε να παρασημοφορήσει τους πιλότους των Σουχόι 27 που ενεπλάκησαν στο περιστατικό. Σύμφωνα με το ρωσικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων RIA Novosti, ο ίδιος ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας Σεργέι Σοϊγκού παρασημοφόρησε τους δύο Ρώσους χειριστές με την αιτιολόγηση ότι απέτρεψαν την είσοδο στον ρωσικό εναέριο χώρο, εννοώντας την περιοχή πάνω από την ρωσοκρατούμενη Χερσόνησο της Σταυρίδας, ενός αμερικανικού μη επανδρομένου αεροσκάφους. Η ρωσική πλευρά ισχυρίζεται ότι το MQ-9 Reaper μπήκε σε κλειστούς αναμεταδότες στον εναέριο χώρο που η Ρωσία έχει περιορίσει για πτήσεις εξαιτίας της εισβολής στην Ουκρανία. Έχει χαρακτηρίσει ως ζώνη απαγόρευσης πτήσεων. Κατά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, τα Σουχόι που σηκώθηκαν να το αναχαιτήσουν δεν ήρθαν σε επαφή, δεν ακούμπησαν δηλαδή το MQ-9, δεν χρησιμοποίησαν όπλα και επέστρεψαν με ασφάλεια στο αεροδρόμιο. Ωστόσο, βίντεο που δόθηκε από την Ουάσιγκτον στη δημοσιότητα την Πέμπτη αποδεικνύει ότι ένα ρωσικό μαχητικό σκοπίμως άδειασε καύσιμα πάνω στο αμερικανικό drone. Επίσης, οι αμερικανικές αρχές ανέφεραν ότι το drone κατέπεσε όταν ρωσικό μαχητικό ήρθε σε επαφή με την οπίστια έλικα του Reaper. Σύμφωνα με τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών Σεργέι Λαυρόφ, η Ουάσιγκτον δεν λαμβάνει υπόψη το γεγονός ότι μετά την έναρξη της ρωσικής επιχείρησης στην Ουκρανία υπάρχουν περιορισμοί στις πτήσεις στις παράκτηρες περιοχές του Ευξήνου Πόντου. Επισήμανε ακόμη ότι τέτοιες ενέργειες των ΗΠΑ μοιάζουν με πρόκληση με στόχο την αύξηση της έντασης. Για τον Ρώσο Υπουργό, οι ΗΠΑ δηλώνουν συνεχώς ότι είναι μια υπεύθυνη δύναμη που ενδιαφέρεται για τη στρατηγική σταθερότητα, αλλά οι δηλώσεις τους έρχονται σε αντίθεση με την πραγματικότητα. Να πούμε ότι σήμερα το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εξέδασε ένταλμα σύλληψης του Βλαντιμίρ Πούτιν, του Προέδρου της Ρωσίας. Θα ανεβεί κι άλλο η ένταση δηλαδή. Πάμε. Και ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ η Κίνα έχει διαρρεύσει μία εκτίμηση
ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία θα λήξει το καλοκαίρι του 2023, βλέπουμε ότι είναι σε εξέλιξη μια διαμεσολαβητική προσπάθεια του Πεκίνου για την ειρήνευση στον πόλεμο στην Ουκρανία. Με τον Ουκρανό Υπουργό Εξωτερικών Δμήτρο Κολέμπα συνομίλησε ο Υπουργός της Κίνας Τσιν Γκάνγκ, καλώντας με αυτόν τον τρόπο το Κίεβο και τη Μόσχα να επαναλάβουν όσο πιο σύντομα τις ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις. Η Κίνα φοβάται μήπως η κρίση επιδεινωθεί και γίνει ανεξέλεγκτη, δήλωσε ο Τσιν, σύμφωνα με ανακοίνωση που εκδόθηκε από το Υπουργείο του. Η Κίνα ελπίζει ότι όλες οι πλευρές θα διατηρήσουν την ψυχραιμία τους, θα επιδείξουν αυτοσυγκράτηση, θα επαναλάβουν τις ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις το ταχύτερο δυνατό και θα επανέλθουν στο δρόμο μιας πολιτικής διευθέτησης. Συζητήσαμε για τη σημασία της αρχής της εδαφικής ακεραιότητας, δήλωσε από την πλευρά του ο Δμήτρο Κουλέμπα στο Twitter. Δηλαδή και στα 12 σημεία που είχαν βάλει οι Κινέζοι σε εκείνο το ειρηνευτικό σχέδιο που είχαν κυκλοφορήσει στην Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου, έκαναν επισήμανση στο θέμα της εδαφικής ακεραιότητας, στο σεβασμό της εδαφικής ακεραιότητας. Είναι η πρώτη επίσημη συνομιλία μεταξύ των δύο ανδρών από τότε που ο Τσιν Γκάνγκ έγινε Υπουργός Εξωτερικών στα τέλη Δεκεμβρίου. Στα τέλη Φεβρουαρίου η Κίνα είχε δημοσιεύσει ένα έγγραφο 12 σημείων με το οποίο καλούσε ήδη τη Μόσχα και το Κίεβο να προχωρήσουν σε ειρηνευτικές συνομιλίες. Το κείμενο αντιτίθεται επίσης σε οποιαδήποτε χρήση πυρηνικού όπλου και ζητεί να γίνει σεβαστή η εδαφική ακεραιότητα όλων των χωρών, υποδηλώνοντας επίσης την ακεραιότητα της Ουκρανίας, της οποίας ένα μέρος του εδάφους τελεί υπό ρωσικό έλεγχο. Οι Δυτικοί δέχτηκαν με επιφύλαξη το κινέζικο έγγραφο, καθώς η Κίνα, που παρουσιάζεται ως ουδέτερη, ουδέποτε καταδίκασε δημόσια την εισβολή της Ρωσίας. Η κινέζικη διπλωματία επιδιώκει να επιβληθεί ως μεσολαβήτρια στη σύγκρουση αυτή. Ωστόσο, αρκετές δυτικές χώρες την αποκλείουν από αυτόν τον ρόλο λόγω της τοποθέτησής της ως στενού εταίρου της Μόσχας. Ο Τσιν Γκάνγκ επανέλαβε σήμερα την υποστήριξή του στο κινέζικο έγγραφο των 12 σημείων, δηλώνοντας παράλληλα ότι το Πεκίνο είχε μέχρι τώρα κρατήσει μια αντικειμενική και δίκαιη θέση στο ουκρανικό ζήτημα. Η Κίνα θα συνεχίσει να παίζει επικοδομητικό ρόλο προκειμένου να επιτεθεί εκεχηρία και πάυση των μαχών για να κατευναστεί η κρίση και να διασφαλιστεί η επιστροφή στην ειρήνη, υπογράμμισε. Ελπίζουμε ότι η Ουκρανία και η Ρωσία, όποιες και αν είναι οι δυσκολίες και οι προκλήσεις, δεν θα κλείσουν την πόρτα σε μια πολιτική διευθέτηση. Η Κίνα, που κατηγορήθηκε πρόσφατα από τις ΗΠΑ ότι εξετάζει την προμήθεια όπλων στη Ρωσία, διαψεύδει κατηγορηματικά ότι έχει τέτοιες προθέσεις. Εδώ να δούμε, είχαμε μια θετική στάση και από τις ΗΠΑ, θα τη δούμε παρακάτω, απλά υπάρχουν πληροφορίες, δεν έχω διαβάσει σχετικά, τις άκουσα, ότι η Κίνα είχε να βλώσει τεράστιες εκτάσεις γεωργικής εκμετάλλευσης στην Ουκρανία και τις εκμεταλλεύεται και τις πρώτες ύλες που εξασφαλίζει τις παίρνει για λογαριασμό της. Ίσως και αυτά τα συμφέροντα που έχει στην Ουκρανία να παίζουν ένα ρόλο που θέλει να τελειώσει ο πόλεμος και να συνεχίσει να εξυπηρετεί τα συμφέροντά της με τον τρόπο που σας είπα. Δεν το γνωρίζω, επαναλαμβάνω αυτό, το άκουσα, ας το κρατήσουμε όμως. Λοιπόν, ο Λευκός Οίκος δήλωσε χθες Πέμπτη ότι οι συνομιλίες μεταξύ του Ουκρανού Προέδρου Βολοντιμίρ Ζελένσκι και του Κινέζου ηγέτη Σι Τζινπίνγκ θα ήταν κάτι πολύ καλό. Παράλληλα, προειδοποίησε το Πεκίνο να μην υιοθετήσει μονόπλευρη άποψη για τη σύγκρουση. Πιστεύουμε ότι θα ήταν πολύ καλό να μιλήσουν οι δυο τους, δήλωσε στους δημοσιογράφους εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας Τζον Κίρμπι, όταν ρωτήθηκε σχετικά με δημοσίευμα της Wall Street Journal ότι ο Ουκρανός ηγέτης πρόκειται να συνομιλήσει με τον ηγέτη της Κίνας Σι για πρώτη φορά αφότου η Ρωσία και σύμμαχος της Κίνας εισέβαλε στην Ουκρανία. Υποστηρίζουμε και έχουμε υποστηρίξει τις συνομιλίες, είπε ο Κίρμπι. Ωστόσο, προειδοποίησε κατά της κινέζικης πίεσης για κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία, λέγοντας ότι αυτό απλώς θα βοηθούσε τη ρωσική επιθετικότητα. Η επικοινωνία των δύο ηγετών Ουκρανίας και Κίνας δεν έχει επιβεβαιωθεί. Ωστόσο, ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών Τσιν Γκάνγκ και ο Ουκρανός ομολογός του Δμήτρο Κουλέμπα
μίλησαν τηλεφωνικά όπως προαναφέραμε. Πιθανότητα αυτό να έγινε για να προετοιμάσουν τη συνομιλία των δύο ηγετών. Επίσης να πούμε ότι ο Xi Jinping ετοιμάζεται να επισκεφτεί τη Μόσχα. Πιθανόν όλα αυτά να έχουν σχέση. Δηλαδή να μιλήσει με τον Πούτιν και μετά να μιλήσει με τον Ζελένσκι, να μιλήσει με τον Ζελένσκι και μετά να μιλήσει για τον Πούτιν για αυτό το θέμα. Λοιπόν, ο Κίρμπι ανέφερε ότι οι ΗΠΑ δεν έχουν επιβεβαιώσει ότι θα πραγματοποιηθεί μια σύνοδος κορυφής μεταξύ Πούτιν και Σι, αλλά προέτρεψε το Πεκίνο να αποφύγει να επιδιώξει μια λύση στον πόλεμο που θα αντικατοπτρίζει μόνο τη ρωσική προοπτική. Συνέχισε λέγοντας ότι η ανάγκη που τονίζει η Κίνα για κατάπαυση του πυρός ακούγεται απολύτως λογική, αλλά ουσιαστικά θα επικυρώσει την κατάκτηση της Ρωσίας εάν η κατάπαυση γίνει ενώ υπάρχουν τα ρωσικά στρατεύματα πάνω στην Ουκρανία. Στην πραγματικότητα θα αναγνωρίσει τα κέρδη της Ρωσίας και θα αποτελούσε άλλη μια συνεχιζόμενη παραβίαση του χάρτη του ΟΗΕ. Λοιπόν, αυτά και για την παρέμβαση της Κίνας. Πιθανόν να είναι και μια λύση, γιατί η Κίνα έχει μια βαρύτητα ως μεγάλη δύναμη. Λοιπόν, και τώρα έχουμε αυτό που δεν επιβεβαίωσε ο Κίρμπι, το επιβεβαιώνει και η Ρωσία και η Κίνα. Στις 20 με 22 Μαρτίου θα βρίσκεται ο Τζίνπινγκ, ο ηγέτης της Κίνας, θα βρίσκεται στη Μόσχα. Είναι ένα σημαντικό θέμα, πιστεύω. Θα ταξιδέψει στη Ρωσία την επόμενη εβδομάδα, πραγματοποιώντας το πρώτο ταξίδι στη Ρωσία μετά την εισβολή στην Ουκρανία, ο ηγέτης της Κίνας. Θα είναι επίσης το πρώτο ταξίδι στο εξωτερικό μετά την εξασφάλιση της τρίτης θητείας. Η επίσκεψη ανακοινώνεται ενώ η Κίνα έχει προσφερθεί να μεσολαβήσει, τα είπαμε αυτά. Στη διάρκεια των συνομιλιών θα συζητηθούν επίσης τοπικά ζητήματα με τον Πούτιν και την περαιτέρω ανάπτυξη σχέσεων συνολικής σύμπραξης και στρατηγικής συνεργασίας ανάμεσα στη Ρωσία και την Κίνα, ανακοίνωσε το Κρεμλίνο. Θα υπογραφεί αριθμός σημαντικών διμερών συμφωνιών. Από το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών ανακοινώθηκε χωρίς άλλη διευκρίνηση πως έπειτα από πρόσκληση του Προέδρου της Ρωσικής Ομοσπονδίας Βλαντιμίρ Πούτιν, ο πρόεδρος Xi Jinping θα πραγματοποιήσει επίσημη επίσκεψη στη Ρωσία από τις 20 έως τις 22 Μαρτίου. Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα. Έγραψε το CNN, νομίζω ότι έκρουσε τον κόδωνα των κινδύνων ότι η Κίνα θα δώσει όπλα στην Ρωσία. Τώρα δεν ξέρω, έπρεπε να έχουμε κάποιον στην Ουάσιγκτον να μας πει τι ρόλο παίζει το CNN. Αν είναι υπέρ της συνέχισης του πολέμου, ασφαλώς θέλει να προβοκάρει τέτοιες προσπάθειες διαμεσολάβησης για την ειρήνη στην Ουκρανία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, στα γρήγορα, που είναι η Σερβία. Στη Σερβία έγινε ένα μπέρδεμα εκεί. Γιατί ο Υπουργός Οικονομικών της Σερβίας, ο κύριος Μπάστα, Ράντε Μπάστα, δήλωσε ότι η Σερβία πρέπει να συμμετέχει στις κυρώσεις, διότι πληρώνουμε τεράστιο κόστος επειδή δεν έχουμε επιβάλει κυρώσεις στην Ρωσία. Προφανώς δέχθηκε πιέσεις από τους Ευρωπαίους. Είναι και σε εξέλιξη και η διαδικασία εξέβρεσης λύσης στο θέμα του Κωσυφοπεδίου και των Σέρβων της Μητρόβιτσα, και βγήκε και έκανε μια δήλωση η οποία προκάλεσε και ενδοκυβερνητικό πρόβλημα ή τέλος πάντων πολιτικό πρόβλημα. Ο Βούτσιτς είναι ο πρόεδρος της Σερβίας. Να δούμε τι είπε για το θέμα. Η Σερβία θα επιβάλλει κυρώσεις στη Ρωσία μόνο εάν δεν έχει άλλη εναλλακτική, υποστήριξε ο πρόεδρος της Σερβίας Αλεξάντερ Βούτσιτς, αναφερόμενος στις πρόσφατες δηλώσεις του Υπουργού Οικονομίας Ράντε Μπάστα, ο οποίος, επικαλούμενος στις δυσκολίες της σερβικής οικονομίας, ζήτησε από την κυβέρνηση να προχωρήσει σε μια τέτοια κίνηση. Έχουμε πάρει την απόφαση να απορρίψουμε τις κυρώσεις. Είμαι αυτός που γνωρίζει καλύτερα πότε βρισκόμαστε σε αδιέξοδο και πότε πρέπει να αλλάξει η πολιτική μας. Δεν έχω ιδέα για το πότε θα αλλάξει η πολιτική μας, αλλά η οικονομία της Σερβίας έχει υπομείνει τις πιο δύσκολες συνθήκες για περισσότερο από ένα χρόνο και φυσικά δεν είναι στην εξουσία του Υπουργού Οικονομίας Μπάστα να αλλάξει αυτήν την πολιτική πορεία, είπε ο Βούτσιτς, υποστηρίζοντας ότι η Σερβία έχει τη δική της πολιτική πορεία και εμένει στη δική της πολιτική πορεία. Ο καθένας έχει το δικαίωμα
να έχει γνώμη και να μην διώκεται επειδή την εκφράζει. Αλλά ο Μπάστα θα έπρεπε να έχει ενημερώσει τον συναδέλφο του στην κυβέρνηση για τη στάση του πριν κάνει δημόσιες δηλώσεις, υπογράμμισε ο πρόεδρος Βούτσης. Υπενθυμίζεται ότι είπε ότι πληρώνουμε ακριβό τίμημα ο Μπάστα. Από την πλευρά της η πρωθυπουργός της Σερβίας Άννα Μπνάμπιτς είχε πει ότι η χώρα αρνήθηκε να συμμετάσχει στις κυρώσεις με βάση τα εθνικά της συμφέροντα και το διεθνές δίκαιο. Εδώ να πούμε ότι η Σερβία, η οποία έχει έναν διεισμό στην πολιτική της, θέλει να έχει και ευρωπαϊκή προοπτική, να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να έχει και καλές σχέσεις με τη Ρωσία. Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, με βάση τη λογική δεν μπορεί να γίνει. Κάποια στιγμή θα υποχρεωθεί να κάνει την μεγάλη επιλογή. Εν πάση περιπτώσει, ευχόμαστε οι επιλογές της ηγεσίας της Σερβίας να είναι για το καλό του σερβικού λαού και της περιοχής. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. «11 χρόνια έχει να επισκεφθεί Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών την Αίγυπτο και τώρα, αύριο αν δεν κάνω λάθος, μετέφρασε ένα σχετικό κείμενο από τα τουρκικά, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Μευλούτ Τσαβούσογλου, θα επισκεφθεί το Κάιρο. Αυτή η επίσκεψη έχει το χαρακτήρα ανταπόδοσης της επίσκεψης του Υπουργού Εξωτερικών της Αιγύπτου, του Σουκρί, ο οποίος επισκέφθηκε μετά το σεισμό την Τουρκία για να δείξει την αλληλεγγύη της Αιγύπτου στα δεινά του τουρκικού λαού και την πρόθεσή της να βοηθήσει με οποιοδήποτε τρόπο. Αύριο, είπαμε, 18 Μαρτίου θα επισκεφτεί το Κάιρο. Σύμφωνα με το Πρακτορείο Ανατολή, ο Υπουργός Εξωτερικών Τσαβούσογλου θα είναι ο πρώτος Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας που θα επισκεφτεί την Αίγυπτο μετά από 11 χρόνια. Στο πλαίσιο της εξομάλυνσης των σχέσεων με την Αίγυπτο, αυτή η επαφή θα είναι η δεύτερη υπουργική συνάντηση που θα πραγματοποιηθεί τον τελευταίο μήνα. Στις 27 Φεβρουαρίου είχε έρθει ο Σουκρί στην Τουρκία και είχαν συνάντηση. Το πιο περίεργο στην επίσκεψη είναι το αν τα δύο μέρη θα αποφασίσουν να αναβιβάσουν τις διπλωματικές τους σχέσεις σε επίπεδο πρέσβεων. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν πρέσβεις, έχουν επιτετραμένους. Και αυτό γίνεται από το 2013, από τότε δηλαδή που ο Αμπντουλ Φατάχ Σίσι ανέτρεψε την κυβέρνηση του Μόρση και είναι στο τιμόνι της Αιγύπτου. Αντέδρασε η Τουρκία από τότε, καλά είχαμε κατήγγειλε ως δολοφόνο και ως δικτάτορα ο Ερντογάν. Θα δείτε παρακάτω, είπε ο Γάιδαρος τον πετεινό κεφάλα. Τόσο κεφάλι ο Γάιδαρος, τόσο ο πετεινός και είπε ο Γάιδαρος το πετεινό κεφάλα. Θα δείτε παρακάτω. Τον είπε από το βήμα του ΟΗΕ, τον κατήγγειλε ως δολοφόνο και ως δικτάτορα. Ποιος, ο Ερντογάν, θα δείτε παρακάτω. Και επίσης το επίσημο γεύμα που είχε παρατηθεί, επειδή θα καθόταν και ο Σίσι, ο Ερντογάν δεν κάθισε και έφυγε. Τα έχει αυτά ο Ερντογάν, είναι και κυκλοθυμικός. Να πούμε ότι σήμερα δέχθηκε τον Νινίστο, τον πρόεδρο της Φινλανδίας ο Ερντογάν, και εκεί αποφασίστηκε να αρχίσει η κοινοβουλευτική διαδικασία στην Τουρκική Εθνοσυνέλευση, ούτως ώστε να ακυρωθεί η συμφωνία εισόδου της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Η Σουηδία είναι στο περίμενε ακόμα. Λοιπόν, αυτά, να πάμε και στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι ο Οργανισμός Τουρκικών Κρατών. Θα θυμάστε, πριν λίγους μήνες στην Σαμαρκάνδη είχε γίνει σύνοδος κορυφής των τουρκικών κρατών. Και εκεί, παρότι έγιναν κάποιες προσπάθειες από την πλευρά της διπλωματίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, τώρα η Ελλάδα δεν ξέρω τι έκανε, κάτι πιθανό να έκανε και η Ελλάδα, τελικώς προσκλήθηκε εκεί ως παρατηρητής, νομίζω, και το ψευδοκράτος. Ο Ερντογάν λοιπόν τώρα προσπαθεί, είπαμε, να κινητοποιήσει όλες τις δυνάμεις, όλους τους φίλους που έχει για να επανεκλεγεί.
Γι' αυτό λοιπόν με τη βοήθεια του Προέδρου του Ουσβεκιστάν, που είναι η προεδρεύουσα χώρα του οργανισμού αυτή την περίοδο, έγινε μια έκτακτη σύνοδος κορυφής στην Άγκυρα των ηγετών των λεγόμενων τουρκικών χωρών, και εκεί σε αυτή τη σύνοδο συμμετείχε και ο Τατάρ. Δηλαδή στη φωτογραφία μπήκε ο Τατάρ και στις σημαίες μπήκε και η σημαία του ψευδοκράτους. Ακούσατε τίποτα έγινε πρώτο θέμα στις ειδήσεις εδώ? Η Ελλάδα δεν είναι εγγύητρια δύναμη? Μήπως έχει συμφωνηθεί να αναγνωριστεί το τουρκικό κράτος, το ψευδοκράτος, ως ένα ισότιμο κράτος Κυπριακής Δημοκρατίας από κάποιους και δεν το γνωρίζαμε? Και γιατί δεν είναι πρώτη είδηση? Δεν είναι εθνικό θέμα το κυπριακό? Δεν είμαστε εγγύητρια δύναμη? Τέλος πάντων, εκεί εκτός από τον Τατάρ συμμετείχε και ο ψευδοϊπουργός εξωτερικών του ψευδοκράτους, γιατί υπήρχε και σύνοδος των υπουργών εξωτερικών. Φωτογραφίες, όλα αυτά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σιγά σιγά παίρνει το δρόμο το ψευδοκράτος να γίνει να αναγνωριστεί από τις τουρκοφάρες εκεί πέρα και να υποστεί η Ελλάδα άλλη μία ταπεινωτική ήττα. Κάνει τίποτα η Ελλάδα για να ανατρέψει αυτή την πορεία? Από το 1974 έκανε κάποιος κάτι ούτως ώστε να ανατρέψει τα τετελεσμένα σε εισαγωγικά της εισβολής και κατοχής? Εντάξει, είναι φιλότιμες οι προσπάθειες του κυρίου Χριστοδουλίδη, που λέει να βάλουμε την Ευρώπη στο παιχνίδι της όποιας λύσης του Κυπριακού. Να τη βάλουμε. Ποια Ευρώπη? Εδώ η Ευρώπη άγεται και φέρεται, δεν βλέπουμε τι γίνεται. Οι καταστροφές που υφίσταται η οικονομία της Ευρώπης γίνονται, συντελούνται, γιατί δεν υπάρχει πολιτικά η Ευρώπη που θα μπορούσε να τα βάλει μάλιστα και με την Τουρκία. Τι να πω, δεν ξέρω. Εδώ να δούμε τι λέει τώρα ο Ερντογάν, ακούστε εδώ. Ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, μιλώντας στη σύνοδο του Οργανισμού των Τουρκικών Κρατών, με βάση την Γραμματεία Τύπου και Πληροφοριών της Κύπρου, διαμήνυσε ότι ο αγώνας για την αναγνώριση του ψευδοκράτους θα συνεχιστεί. Θα ήθελα επίσης να εκφράσω τη χαρά μου που ο κύριος Ερσίν Τατάρ, ο πρόεδρος της Τουδουβουκού, η οποία είναι μέλος παρατηρητής του οργανισμού μας, βρίσκεται ανάμεσά μας. Με τη συμμετοχή της Τουδουβουκού, η σύνοδος της οικογένειάς μας ενδυναμώθηκε περισσότερο. Ως οργάνωση, έχουμε συγκεκριμενοποιήσει την ισχυρή και αποφασιστική μας υποστήριξη προς τον τουρκικό λαό της Κύπρου. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας για την αναγνώριση της Τουδουβουκού και την άρση των περιορισμών που υφίστανται οι αδελφοί μας Τούρκοι της Κύπρου. Ο Ερντογάν έκανε επίσης εκτενή αναφορά στη μεγάλη σεισμική καταστροφή που έπληξε την Τουρκία και δεν παρέλειψε να ευχαριστήσει για τη μεγάλη βοήθεια που έστειλαν τα μέλη του οργανισμού. Δεν μας αφήσετε μόνο στην πιο δύσκολη στιγμή μας. Οι ομάδες έρευνας και διάσωσης επανέφεραν στη ζωή πολλούς από τους πολίτες μας. Περιθάλψατε τους τραυματίες μας. Οι προγονικές σκηνές που στείλατε έγιναν σπίτι για το έθνος μας. Το αγαπημένο μας έθνος δεν θα ξεχάσει ποτέ αυτή την υποστήριξη, είπε ο Ερντογάν. Ο Ερντογάν που χαρακτήρισε δολοφόνο και δικτάτορα τον Σίση. Δείτε τώρα τι γίνεται το επόμενο θέμα, το μετέφρασα πριν από λίγο, είναι φρέσκο. Λοιπόν, το κράτος δολοφόνων συμμαχεί με τον Ερντογάν. Είναι άρθρο του Τζελάλ Μπασλαγκίτς, Τούρκου αρθογράφου. Η Γκρίζη Λίγη και η Χίσμπουλ Κόντρας, δολοφόνοι όλοι τους των Κούρδων πατριωτών, συναντώνται σε μια διαφορετική διάσταση στις σημερινές συνθήκες και οι πολιτικές τους εκφράσεις, το κόμμα εθνικιστικής δράσης ΜΕΧΑΠΕ και το Χιουνταπάρ συμμετέχουν στη Λαϊκή Συμμαχία του Ερντογάν. Ο αρχηγός του αιώνα, σε εισαγωγικά το έχει και το λέει και σκοπτικά περιπεκτικά, που δοκιμάστηκε με το σεισμό του αιώνα, έτσι τον ονόμασε ο Ερντογάν για να καλύψει τις αδυναμίες του, και την πλημμύρα του αιώνα που έγινε πάλι σε σεισμοπαθείς περιοχές με 17 νεκρούς και 4-5 αγνοούμενους, και οι νεκροί γίνονται σε έργο που έκανε ο Ερντογάν, φίλος του Ερντογάν, στον οποίο έδωσε τώρα
μετά από αυτή την τραγωδία που πνίγηκαν οι άνθρωποι στο έργο του μηχανικού που τον βράβευσε, αποκαλύφθηκε ότι του έδωσε και ένα έργο 70 εκατομμυρίων δολαρίων τώρα για να κτίσει σπίτια για τους σεισμόπληκτους. Λοιπόν, ο αρχηγός του αιώνα δοκιμάστηκε με το σεισμό του αιώνα και την πλημμύρα του αιώνα λίγο πριν τις εκλογές του 23 και απέτυχε. Μετά το σεισμό του αιώνα, το σχέδιο του κράτους που κυβερνά ο αρχηγός του αιώνα εδώ και 22 χρόνια ήταν άφαντο για 48 ολόκληρες ώρες. Τα κτίρια που είχαν κτιστεί ανεξέλεγκτα για χάρη του κέρδους σε κήτες ρεμάτων και πάνω στα ρήγματα τα σεισμογενή έγιναν η τάφη δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων αυτής της χώρας. Τα σωστικά συνεργεία του κράτους δεν εμφανίστηκαν για μέρες. Οι άνθρωποι πέθαιναν ουρλιάζοντας για ώρες κάτω από τα συντρίμμια, παγώνοντας μέχρι θανάτου στο κρύο τη νύχτα. Η Ερυθράημις Έλληνες προτίμησε να πουλήσει τις σκηνές στους σεισμόπληκτους αντί να τις δώσει δωρεάν. Όσοι άφηναν τους πολίτες τους να ζουν σε τσιμεντένιους τάφους αντί για ασφαλή σπίτια, δεν μπόρεσαν καν να δημιουργήσουν ένα κατάλληλο καταβλισμό με σκηνές για τους επιζώντες του σεισμού του αιώνα, που δεν θα τις έπαιρνε ο άνεμος ή δεν θα βυθιζόταν στην πλημμύρα του αιώνα που ακολούθησε. Πολλοί καταβλισμοί πνίγηκαν στο νερό, σκεπάστηκαν από το νερό, δεν τις έκαναν μετά το πάθημα του σεισμού, δεν τις κάναν σε περιοχές που δεν θα τις έπνιγε η πλημμύρα. Η πλημμύρα του αιώνα έπληξε και τους νεκρούς, τραυματίες και άστεγους του σεισμού του αιώνα. Όμως δεν βυθίστηκαν μόνο οι καταβλισμοί σε αυτήν την πλημμύρα. Οι γέφυρες, οι δρόμοι και τα σταυροδρόμια που έβαλε τα θεμέλια και εγγενίασε ο αρχηγός του αιώνα, που δόθηκαν με αμφίβολους διαγωνισμούς και μοιράστηκαν σαν δωράκια σε φίλους, κατέρευσαν, βυθίστηκαν στο νερό και μετατράπηκαν σε λίμνες θανάτου. Ο αρχηγός του αιώνα, που δοκιμάστηκε από το σεισμό του αιώνα και την πλημμύρα του αιώνα, ερωτεύτηκε τη διεύρυνση της συμμαχίας του αιώνα με τα κόμματα ξεπερασμένων σκοτεινών νοοτροπιών, με αιματηρούς δολοφόνους, από φόβο μήπως χάσει τις εκλογές του αιώνα ο Ερντογάν. Είναι σαν να παρακολουθούμε την έκδοση του 2020 ενός αιματηρού έργου που ανέβηκε τη δεκαετία του 70 και οδήγησε στο φασιστικό πραξικόπημα της 12 Σεπτεμβρίου του 1980. Η τακτική του ηγέτη του αιώνα να διευρύνει τη συμμαχία του αιώνα είναι παρόμοια με τον τρόπο που το κόμμα εθνικιστικής δράσης, που είναι ένας εγκληματικός μηχανισμός του κράτους της δεκαετίας του 70, δημιούργησε ένα παράλληλο δίκτυο δολοφόνων κατά των κομμουνιστικών οργανώσεων της νεολαίας τότε. Τότε, το 1978, οι γκρίζοι λύκοι, οι ιδεαλιστές εθνικιστές, ήταν αυτοί που σκότωσαν δεκάδες αριστερούς φοιτητές και δημιούργησαν ένα κλίμα κατάλληλο για της κομμουνιστικής απειλής και της αναρχίας, για να επιβληθεί η Χούντα του Ευρέν στις 12 Σεπτεμβρίου του 1980. Το ΜΕΧΑΠΕ των στρατοπέδων κομμάντο, ΜΕΧΑΠΕ το κόμμα των γκρίζων λύκων, που ιδρύθηκαν για να κυριαρχούν στο δρόμο και να εκπαιδεύουν τους δολοφόνους για χρήση σε περίπτωση ανάγκης, είχε δημιουργήσει μια ιδεαλιστική οργάνωση των γκρίζων λύκων εναντίον όλων των επαναστατικών οργανώσεων εκείνα τα χρόνια του 70. Και λέει ποιες οργανώσεις ιδρύθηκαν, να μην σας το λέω τώρα. Είναι δυνατόν να φέρουμε πολλά παραδείγματα. Εδώ στο παραπέντε, πριν από τις εκλογές, ο Ερντογάν εφάρμοσε την ίδια μέθοδο του φασιστικού κινήματος της δεκαετίας του 70, βρίσκοντας το αντίθετο σε κάθε κόμμα της αντιπολίτευσης. Μας λέει πιο πριν ποιες αντιοργανώσεις έκανε τότε το κράτος μέσω των γκρίζων λύκων, είτε στους φοιτητές, είτε στους δασκάλους, είτε στα συνδικάτα, έκανε αντιοργανώσεις. Και αυτές οι αντιοργανώσεις είχαν εκπαιδευμένα άτομα δολοφόνους για να τις εξουδετερώνουν τη δράση τους. Τώρα λοιπόν τι σκέφτηκε ο Ερντογάν? Προσέξτε. Αυτή η στρατηγική και η τακτική της κυβέρνησης του παλατιού περιορίζεται στο υλικό που διατίθεται, με ό,τι έχει πορεύεται ο Ερντογάν. Για το λόγο αυτό προσπαθεί να βρει μια κατάλληλη χρειά με κάποιο τρόπο, ακόμα και αν δεν είναι ακριβές το αντίστοιχο, για να βάλει μια παρόμοια σε κάθε στοιχείο της αντίθεσης. Τι λέει λοιπόν? Προσπαθεί να βρει ένα κόμμα, αντικόμμα, στα κόμματα των 6 της συμμαχίας του Κιλισδάρογλου. Προσέξτε τι κάνει. Προφανώς ο Ερντογάν βλέπει το ΝΤΣΕΠ του Ετζεβίτ, το κόμμα του Ετζεβίτ, ως επιλογή ενάντια στο Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα του Κιλισδάρογλου. Γιατί όντως έχουν την ίδια ιδεολογία.
θέλει να βάλει ξανά το κόμμα Ευημερίας, το Yeniden Refah Partisi του γιου του Ερμπακάν απέναντι στο κόμμα το Σααντέτ του Κιλισδάρογλου, του Καραμολάογλου, ο οποίος Καραμολάογλου είναι παιδί του Ερντογάν, πνευματικό παιδί του Ερντογάν. Άρα ο Καραμολάογλου είναι με τον Κιλισδάρογλου, παίρνει ο Ερντογάν το γιο του Ερμπακάν να κάνει το αντισααντέτ. Προσέξτε τι άλλο. Το σημερινό ψεύτικο κόμμα της μητέρας πατρίδας θεωρήθηκε αντίστοιχο του κόμματος του Μπαμπατζάν και του Νταβούτογλου, γιατί όντως έχουν την ίδια ιδεολογία. Πάει να το πάρει και αυτό. Για το καλό κόμμα δεν συζητάμε, το καλό κόμμα που είναι στον Κιλισδάρογλου έχει το ΜΕΧΑΠΕ. Είναι από την ίδια μήτρα και τα δύο. Επίσης υπάρχει, λέει, και ένα κόμμα της Μεγάλης Ενότητας του Μπεστιζή, το οποίο έμεινε, λέει, στον αέρα. Ο Περιντζέκ, ο οποίος είναι ο ανεπίσημος εταίρος της συμμαχίας του Ερντογάν, δεν έχει αντίστοιχο στην αντιπολίτευση, αφού δεν υπάρχει κάτι τέτοιο παράλογο κόμμα σαν το κόμμα Βατάν στον Κιλισδάρογλου. Ωστόσο πρέπει να παραδεχθούμε ότι το πιο ενδιαφέρον στοιχείο, μέλος της Λαϊκής Συμμαχίας στο δρόμο προς τις εκλογές, είναι το Χιουνταπάρ, το οποίο μετέτρεψε τις κουρδικές περιοχές σε ολουκτρό αίματος στη δεκαετία του 90 και σήμερα μετατράπηκε σε πολιτική οργάνωση, σε κόμμα. Προφανώς ο Ερντογάν βάζει το Χιουνταπάρ απέναντι στο ΧΑΝΤΕΠΕ για να πει, κοίτα, κάνουμε συμμαχία με τους Κούρδους, και να το χρησιμοποιήσει ως δύναμη κρούσης επί του πεδίου στις κουρδικές περιοχές όπου χρειάζεται. Το Χιουνταπάρ, το οποίο το μακρύ όνομα είναι κόμμα του ελεύθερου σκοπού, και η Χιζμπουλάχ που έδρασε τη δεκαετία του 90, η Χιζμπουλ Κόντρα, είναι το ίδιο πράγμα. Το Χιουνταπάρ έχει στο καταστατικό του ορισμένα αιτήματα και στο πρόγραμμά του για να εξουδετερώσει την ιδεολογία του ΧΑΝΤΕΠΕ, του κουρδικού κινήματος. Λέει, εμείς θέλουμε ανεξαρτησία για τους Κούρδους, τοπική αυτονομία, ομοσπονδία και η κουρδική να είναι επίσημη γλώσσα. Αυτό γιατί το κάνει? Για να εξουδετερώσει ιδεολογικά το ΧΑΝΤΕΠΕ, να πει, να, και εμείς θέλουμε, άρα ελάτε με εμάς και εμείς θα σας εξασφαλίσουμε δικαιώματα στις λαϊκές μάζες, άρα λέει ελάτε σε εμάς. Λοιπόν, η αλήθεια του θέματος κρύβεται στις εκατοντάδες δολοφονίες που διέπραξαν σε κουρδικές επαρχίες, ειδικά κατά τη διάρκεια του 1990 της δεκαετίας, η Χιζμπουλ Κόντρα. Εκπαιδευμένοι από την αστυνομία και συνεργαζόμενοι με τη ΖΙΤΕΜ, με την αντιτρομοκρατική υπηρεσία της στρατοχωροφυλακής. Οι στόχοι της Χιζμπολάχ ήταν πατριώτες, δημοσιογράφοι, Κούρδοι διανοούμενοι και ηγέτες της κοινής γνώμης του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος. Δρούσε σε περιοχές όπου η αστυνομία, τα δικαστήρια και οι φυλακές της πολιτείας δεν μπορούσαν να φτάσουν, και οι φύλακες της πολιτείας δεν μπορούσαν να φτάσουν επίσημα, και δρούσε με μία σφαίρα στο κεφάλι ή με μια μπετονιά γύρω από το λαιμό. Φυσικά η επίσημη αστυνομία και η στρατιωτική ήταν οι μεγαλύτεροι υποστηρικτές της Χιζμπολάχ στη διάπραξη αυτών των δολοφονιών που μετέτρεψαν την περιοχή σε λουτρό αίματος. Αν δεν επαρκούσαν αυτοί, το κράτος στήριζε αυτούς τους αιματηρούς δολοφόνους με τον εισαγγελέα και το δικαστή της περιοχής, όπου αν έγινε καμιά στραφή τους καθάριζαν. Εννοώ δεν τους συνελάμβαναν και έλεγαν αθώοι, φύγετε. Το ΜΕΧΑΠΕ είχε πάντα 3 μισοφέγγαρα στα κοντάκια των μακρύκανων όπλων των στρατιωτών, της αστυνομίας και των ειδικών επιχειρήσεων, και αυτοί έκαναν τις ίδιες δολοφονίες την ίδια περίοδο πάλι στην περιοχή του Κουρδιστάν. Λοιπόν, έχουμε φυσικά και τον Περιντζέκ που βρίσκεται σε αυτήν την περιοχή. Λοιπόν, άρα όσοι βλέπουν τα δίθεν αιτήματα στο πρόγραμμα το Χιουνταπάρ για τους Κούρδους αναρωτιούνται, πού είναι ο Μπαχτσελή, ο οποίος λέει μην μιλήσει κανείς με το ΧΑΝΤΕΠΕ γιατί ζητάει δικαιώματα για τους Κούρδους? Και ο Μπαχτσελή πώς δέχεται στη συμμαχία του Ερντογάν το Χιουνταπάρ, που έχει πιο προωθημένα αιτήματα για το κουρδικό, διασπαστικά όπως λένε? Πού είναι ο Μπαχτσελή, λέει? Αυτά με λίγα λόγια. Ποιος είναι ο δολοφόνος, λοιπόν? Αυτός που έχει στο κόμμα του. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, γιατί έφυγε βγει και ο χρόνος, που είναι μια έκπληξη. Λοιπόν, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Ελλάδα πολέμησε πληρώνοντας βαρύ φόρο αίματος υπέρ των συμμάχων, στέναζε κάτω από τριπλή κατοχή
και η Τουρκία που δεν συμμετείχε στον πόλεμο διαπραγματευόταν τα Δωδεκάνησα στη διάρκεια της κατοχής. Το 1943, και ενώ η ελεύθερη ελληνική κυβέρνηση του Εμμανουήλ Τσαδερού είχε εγκατασταθεί στο Κάιρο, ζητήσαμε να πάμε στην Κύπρο και δεν το επέτρεψαν οι Άγγλοι. Γιατί αν πήγαινε η ελληνική κυβέρνηση στην Κύπρο, σήμερα η Κύπρος θα ήταν ελληνική. Μας πήγανε στο Κάιρο, στο διάολο τη μάνα. Λοιπόν, περιήρθε λοιπόν εις γνώση της κυβέρνησης από την ελληνική πρεσβεία της Άγκυρας μια σημαντική πληροφορία. Ο Ουίνστον Τσόρτσιλ με τον Άντονι Ίντεν θα πραγματοποιήσουν ταξίδι στα Άδανα για να διαπραγματευτούν με την τουρκική κυβέρνηση. Ο Τσουδερός δεν έκρυβε την ανησυχία του, καθώς γνώριζε πολύ καλά ότι οι Βρετανοί αιτούνταν την είσοδο της Τουρκίας στον πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων εναντίον του άξονα των Γερμανών. Γνώριζε επίσης ότι ήταν πρόθυμοι να προσφέρουν σχεδόν οτιδήποτε ζητούσαν οι Τούρκοι ως αντάλλαγμα, αντί να μπουν στον πόλεμο. Μόλις είχε τελειώσει η σύσκεψη στην Καζαπλάγκα μεταξύ Τσόρτσιλ και Ρούσβελτ, κατά την οποία είχε συζητηθεί το ενδεχόμενο ανοίγματος μετώπου στα Βαλκάνια. Στη συνάντηση της Καζαπλάγκας είχε διαρρεύσει η πληροφορία, σύμφωνα με την οποία ο Τσόρτσιλ θα επιχειρούσε απευθείας συνάντηση με τον Ινονού, τότε πρόεδρο της Τουρκίας, προκειμένου να τον πείσει να εξέλθει της ουδετερότητας. Αν ο Ινονού αποδεχόταν και βοηθούσε τους συμμάχους, ο Τσόρτσιλ ήταν έτοιμος για μεγάλες παραχωρήσεις εις βάρος της Ελλάδας. Ήθελαν να βάλουν την Τουρκία από την Ανατολική Θράκη, να εισβάλλει στη Βουλγαρία που ήταν με τον άξονα τότε και να ανοίξουν ένα μέτωπο για να αποδυναμώσουν τον άξονα. Η πληροφορία αυτή είχε υποβληθεί εγγράφος με έκθεση που είχε συντάξει προς τον Τσουδερό, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Γεώργιος Ρούσος. Ο Τσουδερός προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία του. Συνεκλήθη Υπουργικό Συμβούλιο στο Κάιρο, στο οποίο αποφασίστηκε να περιμένουν τις εξελίξεις. Εκεί αποφάσισαν κρυφά να ενεργοποιήσουν έναν Ελληνοαμερικανό που ανήκε στην Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών. Λεγόταν George Manos και εμφανιζόταν επίσημα ως συνεργάτης δημοσιογράφος, συνεργάτης της Φωνής της Αμερικής. Με την ιδιότητα του δημοσιογράφου μπορούσε να μετακινείται ελεύθερα. Ο Μάνος θα αναχωρούσε για τα Άδανα με πρόφαση την ραδιοφωνική κάλυψη αμερικανικής βοήθειας που θα έφτανε με πλοίο στο λιμάνι των Αδάνων. Ουσιαστικά όμως θα ενημέρωνε την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση για τα αποτελέσματα των συνομιλιών Τσόρτσιλ Ινονού στα Άδανα πάλι. Φυσικά όταν έφτασε στα Άδανα τέθηκε αμέσως υπό παρακολούθηση από τη Βρετανική Μυστική Υπηρεσία που γνώριζε ότι δεν ήταν δημοσιογράφος και ότι ήταν μυστικό στέλεχος της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Ήταν γνωστό ότι οι Βρετανοί επιθυμούσαν το άνοιγμα μετώπου στα Βαλκάνια, ενώ οι Αμερικανοί στην Ιταλία. Ο Μάνος αμέσως επιδόθηκε με ζήλο στην επίσημη αποστολή του, που ήταν η ραδιοφωνική κάλυψη των γεγονότων. Την εποχή εκείνη τρόφιμα θα έφταναν με αμερικανικό πλοίο στην Τουρκία. Επισκέφθηκε τον όρμο που είχε προσορμήσει το αμερικανικό πλοίο Goodwill. Την επομένη της αφήξεώς του έφτασαν πραγματικά στα Άδανα ο Τσόρτσιλ και ο Ίντεν. Θα έμεναν 4 μέρες στο ξενοδοχείο Άδανα Παλάς, που παρά την ονομασία του ήταν ένα μάλλον φτωχό ξενοδοχείο. Σε αυτό θα γινόταν η συνάντηση Τσόρτσιλ Ινονού. Ο Μάνος, μέσω γνωριμιών με υπαλλήλους του ξενοδοχείου, αυτό είναι οι καλοί πράκτορες, πήγε, έπιασε τους ανθρώπους, κατόρθωσε να στείλει έκθεση με τα όσα λέχθηκαν σε συνάντηση. Σύμφωνα με την έκθεση του Έκτορα, όπως ήταν το κωδικό όνομα του Μάνου, οι Τούρκοι θα έπαιρναν πολλά κέρδη. Ο Τσόρτσιλ εξέθεσε στον Ινονού το αίτημα της Αγγλίας να μπει η Τουρκία στον πόλεμο σε 1 μήνα από τη συνάντηση των Αδάνων. Υποστήριξε ότι οι Γερμανοί άρχισαν να χάνουν τον πόλεμο, ειδικά ύστερα από την 15η Ιανουαρίου του 1943, η ημερομηνία που άρχισε να λύνεται η πολιορκία του Λένινγκραντ. Επίσης, η Βρετανική 8η στρατιά στη Βόρεια Αφρική είχε καταλάβει την Τρίπολη της Λιβύης. Ο Τσόρτσιλ κατόπιν αυτόν είπε στον Ινονού ότι η Τουρκία θα εισερχόταν στην εύκολη φάση του πολέμου. Θα εισέπρατε για τη συμμετοχή της πολλά, ενώ θα ζημιωνόταν ελάχιστα. Το χρόνο που θα εισερχόταν δεν θα απαιτούνταν μεγάλες θυσίες εκ μέρους της. Ο Ινονού απάντησε ότι η Τουρκία είχε ήδη δεχθεί προτάσεις από τους Γερμανούς. Στις 11 Νοεμβρίου του 1942, ύστερα από επίσκεψη του Φον Πάπεν, Γερμανού πρεσβευτή στην Άγκυρα, η Γερμανία πρόσφερε στην Τουρκία αν έβγαινε στο πλευρό της τα Δωδεκάνησα. Το νησί της Λέρο θα περνούσε επίσης στην Τουρκία, εκτός από μια έκταση στην οποία οι Γερμανοί θα διατηρούσαν για πάντα
ως ναυτική βάση. Το λιμάνι της Λέρου είναι τρομερό, καταπληκτικό. Μεταξύ των ανταλλαγμάτων, οι Γερμανοί πρόσφεραν στην Τουρκία και τη Θράκη. Και τη Θράκη. Τη Δυτική Θράκη, κύριοι. Ναι. Θα μετατρεπόταν σύμφωνα με την έκφραση του Φον Πάμπεν σε Ελβετία της Ανατολής. Ανατολική και Δυτική Θράκη. Ο Τσόρτσιλ, όταν άκουσε τον Ινωνού να του περιγράφει τα γερμανικά δώρα, δεν έδωσε ιδιαίτερη σημασία. Οι Τούρκοι ενεργούσαν συχνά ως πονηρές αλεπούδες, προσπαθώντας να εξαπατήσουν τους συνομιλητές τους. Μπλοφάροντας, κατάφεραν να αποκομίζουν πάντα το μεγαλύτερο δυνατόν όφελος. Όμως, από έγγραφα τα οποία ήρθαν στο φως της δημοσιότητας αργότερα, στη δίκη της Νιρεμβέργης, οι Γερμανοί όντως το Νοέμβριο του 1942 είχαν καταβάλει προσπάθεια εξαγοράς της Τουρκίας. Αυτή θα γινόταν με παραχώρηση των Δωδεκανήσων. Δεν γινόταν ωστόσο γνωστό εάν αυτά προσφέρθηκαν από τους Γερμανούς, αφού προηγουμένως τα είχαν αιτηθεί οι Τούρκοι. Ο Ινωνού, για να αποδείξει στον Τσόρτσιλ ότι η προσφορά των Γερμανών ήταν αληθινή, του εξέθεσε και το σχέδιό τους. Οι Γερμανοί θα διέρχονταν από την Ελλάδα στην Τουρκία και εκεί θα χτυπούσαν τη Σοβιετική Ένωση εφαρμόζοντας τακτική τανάλιας. Από δύο μέτωπα. Ένα δηλαδή από το σχέδιο Μπαρμπαρόσα και ένα από το Κάρς και το Αρνταχάν. Στο σημείο εκείνο, λίγο πριν ο Τσόρτσιλ αρχίσει να προσφέρει τα βρετανικά δώρα, υπήρχε παρέμβαση από τον Τούρκο Πρωθυπουργό Σουκρού Σαράτσογλου. Αυτός θύμισε μια παλαιότερη προσφορά της Αγγλίας. Τον Οκτώβριο του 1939 τους το ξαναπρότειναν. Σύμφωνα με αυτήν θα παραγορούσαν τη Ρόδο στην Τουρκία αν εξερχόταν τότε στον πόλεμο. Οι Γάλλοι τους δώσαν το Χατάι και οι Άγγλοι τους έδιναν τη Ρόδο. Λες και ήταν της μάνας τους. Καταλάβατε με ποιους έχουμε να κάνουμε. Και για ποιους σκοτωθήκαμε και διαλυθήκαμε. Και ακόμα δεν μπορούμε να συνέλθουμε. Αυτή η προσφορά δεν ενδιέφερε πλέον την Τουρκία. Και δεν αναφέρομαι στο όχι. Αναφέρομαι στον εμφύλιο, έτσι. Αυτή η προσφορά δεν ενδιέφερε πλέον την Τουρκία, η οποία θα πολεμούσε με την Αγγλία μόνο αν και αυτή της προσέφερε τα Δωδεκάνησα. Η Τουρκία ήταν έτοιμη άλλωστε να μεταφέρει στα Δωδεκάνησα 2 μεραρχίες, στρατό κατοχής, έτσι. Μετά το αίτημα του Σαράτσογλου, ο Τσόρτσιλ ζήτησε να διακοπεί η συνάντηση, καθώς έπρεπε, όπως είπε, να συνεννοηθεί με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, τον Ρούσβελτ. Πραγματικά, ο Βρετανός Πρωθυπουργός, σε διακοπή της συνάντησης, ζήτησε να το συνδέσουν τηλεφωνικώς με τον Ρούσβελτ. Το ανέφερε την πρόταση της Τουρκίας και τη δική του άποψη, που ήταν θετική, περί παραχώρησης των νησιών, διότι το τίμημα δεν ήταν ακριβό, γιατί δικά του ήταν. Το τίμημα σου λέει: δώστα εκεί πέρα, αφού δεν είναι δικά σου, δώστα. Και ας τους Έλληνες ξανά σκλάβους. Ο Ρούσβελτ όμως αρνήθηκε, λέγοντας ότι ουδέποτε θα ενέκρινε με τέτοια ενέργεια. Στην έκθεση του Έκτορα δεν αναφέρονταν περισσότερες εξηγήσεις, καθώς μάλλον ήταν αδύνατο να πληροφορηθεί τα λεγόμενα τηλεφωνικώς. Όλοι πάντως γνώριζαν ότι οι ΗΠΑ ενδιαφερόταν να ανοίξουν μέτωπο στην Ιταλία και τα Βαλκάνια τους ήταν αδιάφορα. Σε κάθε περίπτωση, η σύσκεψη των Αδάνων είχε λήξει εκείνη τη στιγμή. Ο σκοπός του Τσόρτσιλ είχε αποτύχει. Ο Τσουδερός τις επόμενες ημέρες συναντήθηκε στο ελληνικό κέντρο του Καΐρου με τον Αμερικανό πρεσβευτή, στον οποίο έκανε γνωστά τα όσα υπόθηκαν μεταξύ του Τσόρτσιλ και των Τούρκων. Δείτε τι ακολούθησε τώρα. Από τη στιγμή που οι Έλληνες γνώριζαν τα σχέδια, φρόντιζαν να ακυρώσουν κάθε σκέψη παραχώρησης ή αποδοχής εκ μέρους των συμμάχων των Δωδεκανήσων προς τους Τούρκους. Από την άλλη όμως, αποκαλύπτοντας ότι γνωρίζουν τι υπόθηκε στα Άδανα, εξέθεσαν τον Τζορτζ Μάνο, τον άνθρωπο που μας βοήθησε. Ο σπουδαίος αυτός Ελληνοαμερικανός, που πρόσφερε τις υπηρεσίες του στην Ελλάδα, την επόμενη της αφήξεώς του στο Κάιρο, δέχθηκε την επίπληξη από τους Αμερικανούς. Γιατί πήγες και βοήθησες τους Έλληνες? Εσύ είσαι υπάλληλος της Αμερικής, δεν είσαι της Ελλάδας. Οι οποίοι εντωμεταξύ είχαν πληροφορηθεί για την παράλληλη δράση του από τη Βρετανική Intelligence Service, αλλά και από την είδαν ότι αυτό επαληθεύεται από τον Τζουδερό που μίλησε με τον Αμερικανό πρέσβη. Τον κατηγόρησαν ότι κινήθηκε έξω από τα πλαίσια της αποστολής του με τρόπο που θα μπορούσε να βλάψει τις αμερικανοβρετανικές σχέσεις. Ο Μάνος απευθύνθηκε στην εξόριστη ελληνική κυβέρνηση για βοήθεια. Ο Ρούσος τον υποσχέθηκε, του είπαν δηλαδή: ναι, θα σε καλύψουμε. Άμα σε διώξουν, σε παίρνουμε εμείς. Ο Μάνος, εξερχόμενος τη 12η Φεβρουαρίου 1944 από το ξενοδοχείο Σάιπερτς, παρασύρθηκε από αγγλικό στρατιωτικό αυτοκίνητο και σκοτώθηκε. Τυχαίο, έτσι.
Ήταν άραγε απλή σύμπτωση ή επρόκειτο περί σκηνοθετημένης δολοφονίας? Τι λέτε εσείς? Τον σκοτώσαμε τον άνθρωπο. Η υπόθεση κατέληψε ενώπιον της δικαιοσύνης. Ο οδηγός του αυτοκινήτου, ένας Ιρλανδός λογίας, απέδειξε ότι τα φρένα του αυτοκίνητου ήταν χαλασμένα. Βέβαια ήταν χαλασμένα. Ποιος τα χάλασε? Ο Μάνος επισφράγησε μια δραματική ιστορία κατασκοπίας, χάρη στην οποία αποκαλύφθηκαν τα σχέδια των Τούρκων να καταλάβουν τα Δωδεκάνησα, ενώ η Ελλάδα τελούσε επικατοχή. Λοιπόν, το άρθρο είναι από τη Μηχανή του Χρόνου και οι πηγές είναι η έκθεση του Ντίνου Κουτσουμί, πρώην υπαλλήλου Βρετανικού Υπουργείου Πληροφοριών της Μέσης Ανατολής, που υπήρξε μάρτυρας των γεγονότων των Αδάνων του 1943 και δημοσιεύτηκε στο Έθνος, στην εφημερίδα, το Φλεβάρι του 1965. Λοιπόν, αυτά ξέρετε γιατί συμβαίνουν. Σας ανέφερα πρώτον στην εισαγωγή της απόψινής εκπομπής αυτά που έγιναν με την Κωνσταντινούπολη και ένα κράτος που λειτουργεί σαν μη κράτος. Δεν είναι δυνατόν να αφήνεις 50.000 Έλληνες ανυπεράσπιστους και έτσι να θέτεις σε κίνδυνο και τη Δυτική Θράκη. Έτσι. Και εδώ σας έφερα και το άλλο παράδειγμα, το 1943. Ήρθε ο άνθρωπος, διακινδυνεύει, αλλού ορκίστηκε. Άλλη είναι η υπηρεσία του. Την Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών ορκίστηκε να υπηρετεί. Παρ' όλα αυτά, στο φιλότιμο, ο ελληνικός πατριωτισμός λέει θα βοηθήσω. Τον εκθέτουν οι Άγγλοι. Εντάξει, θα μπορούσε να πει όχι, δεν έκανα τίποτα, αλλά ήξερε και ο Σιδερός τα όσα υπόθηκαν εκεί. Έχει ο άλλος στα χέρια του. Οι Άγγλοι λένε ότι ο Έκτορας είναι εκεί και τον υποπτευόμαστε. Έρχεται και ο Σιδερός και επιβεβαιώνει αυτά που είπε η Intelligence Service. Τότε τι θα τον κάνω τον άνθρωπο? Τον σκοτώσαμε. Για να μην σας πω τώρα και την πρόσφατη, εννοώ την υπόθεση του Έλληνο-Αμερικανού που ο άνθρωπος ευτυχώς που δεν έφαγε ισόβια και είναι σήμερα στην Ελλάδα, και αναφέρομαι στον κύριο Ελλάλα. Δεν ξέρω τι έκανε, δεν επιβεβαιώνω τίποτα, αλλά ό,τι λένε αυτό το κράτος πρέπει να αλλάξει. Και προσέξτε, κανείς από τα κόμματα δεν βάζει το δάκτυλο στον τύπο των ύλων. Ποιο είναι το έγκλημα? Το έγκλημα είναι η κομματοκρατία, ο κομματισμός του ελληνικού κράτους. Πρέπει να απαγορεύεται οι υπάλληλοι του ελληνικού κράτους να έχουν κομματική δραστηριότητα μέσα στο κράτος. Όταν βγαίνουν από το κράτος σας πάνε να κάνουν ό,τι θέλουν. Ό,τι θέλουν. Στο κράτος πρέπει να ορκίζονται και να είναι πιστοί στον όρκο τους, όχι στο κόμμα τους. Αυτή είναι η ιστορία. Και αυτή η αθλιότητα με τους μετακλητούς που έρχονται καπέλο στους διευθυντές και τους γενικούς διευθυντές, αυτά να φύγουν από τη μέση. Ο υπουργός, η πολιτική εξουσία, η κυβέρνηση να διοικεί τη χώρα με βάση τον δημοσιοπολιτικό κώδικα, να φέρνει πρώτον ευθυνών τους στους υπαλλήλους. Και αυτά τις αξιολόγησεις που λένε, αυτά είναι αθλιότητες. Υπάρχει αξιολόγηση ετήσια κάθε χρόνο από τον διευθυντή. Αλλά όταν ο διευθυντής είναι κομματικά τοποθετημένος, πώς θα αξιολογήσει δίκαια? Γι' αυτό έχουμε αυτό το μπάχαλο και αυτό που δεν λειτουργεί τίποτα. Και ακούω τόσες μέρες να επιχειρηματολογούν και κανένας δεν λέει την αλήθεια. Γιατί θέλουν το κόμμα τους, θέλουν το μαντρί τους ο καθένας να ελέγχουν την εξουσία, διότι στόχος τους είναι να καταλάβουν την εξουσία και όχι να κάνουν καλό στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Άντε, καλή νύχτα.